Γεια σας! Σήμερα είναι η 30η μέρα, δηλαδή είναι η τελευταία μέρα του challenge 30 bucks in 30 days. Αυτό που θα κάνω σήμερα είναι να ξεκαθαρίσω όλα τα αρχεία από οπουδήποτε υπάρχουν. Και επειδή φαντάζομαι θα είναι λίγο βαρετό να σας δείχνω που σβήνω τις φωτογραφίες από το κινητό μου, που σβήνω αρχεία που έχω κατεβάσει, που κάνω το ίδιο πράγμα σε τάμπλετ, υπολογιστή γενικώς, όπου υπάρχουν αρχεία και πιάνουν χώρο, εγώ πηγαίνω και τα σβήνω. Έτσι σκέφτηκα να μοιραστώ μαζί σας κάποιες από τις καινούργιες σειρές που παρακολουθώ και ίσως και κάποιες από τις αγαπημένες μου σειρές που μπορεί να είναι περσινές. Δεν θα είναι πάρα πολύ παλιές, περσινές ή φετινές, ένα από τα δύο. Αλλά πριν από αυτό να πούμε ότι είναι καλό να ξεκαθαρίζουμε τα αρχεία μας. Δηλαδή, να πηγαίνουμε στον υπολογιστή, να σβήνουμε ό,τι αρχεία δεν χρειαζόμαστε, φωτογραφίες. Γενικώς να αδειάζουμε χώρο, το ίδιο να κάνουμε και στο κινητό μας, γιατί όσο πιο πολλά αρχεία ή όσο πιο γεμάτη μάλλον είναι μια συσκευή, τόσο πιο αργά πηγαίνει. Εγώ είναι κάτι το οποίο κάνω πάρα πολύ συχνά. Ναι, δεν θα καθυστερήσω άλλο. Πάμε να δούμε τις φετινές ή περσινές σειρές. Λοιπόν, η πρώτη σειρά που θέλω να μοιραστώ μαζί σας είναι το You Are The Worst. Είναι μια αμερικάνικη σειρά όπου βασικά η σειρά δείχνει, αυτό που λέει ο τίτλος, δείχνει ένα ζευγάρι όπου και οι δύο είναι, ναι, δεν είναι, και οι δύο βασικά δεν κάνουν και δείχνει τη σχέση δύο ανθρώπων όπου ένας είναι βασικά χειρότερος από τον άλλον. Είναι μια κωμική σειρά, είναι μια πολύ αστεία σειρά, δείχνει τη δικιά τους τη ζωή και τη δικιά τους σχέση καθώς και τη σχέση των κολλητών τους και των ανθρώπων που είναι στο περιβάλλον τους. Κάθε επεισόδιο κρατάει γύρω στα 20 με 25 λεπτά και νομίζω ότι τώρα βρίσκεται στο δεύτερο ή στο τρίτο κύκλο. Η επόμενη σειρά που θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας είναι μια καινούργια σειρά, μια φετινή σειρά, λέγεται Divorce. Παίζει η Sarah Jessica Parker και ο τύπος με το μουστάκι, όπου βασικά αυτό που δείχνει η σειρά είναι αυτό που λέει και ο τίτλος, δείχνει το διαζύγιο ενός ζευγαριού μετά από νομίζω 15 με 20 χρόνια. Δείχνει πώς το διαχειρίζονται, τα συναισθήματά τους. Είναι και αυτή μία, δεν θα έλεγα ακριβώς κωμική σειρά, αλλά σίγουρα δεν είναι δράμα, σε καμία περίπτωση δεν είναι δράμα. Έχει κάποιες αστείες σκηνές, κάποιες κωμικές σκηνές και βασικά δεν έχουν παιχτεί και πάρα πολλά επεισόδια, νομίζω πρέπει να βρίσκεται γύρω στο 8ο με 9ο επεισόδιο. Δείχνει τα συναισθήματα που βιώνουν, τις καταστάσεις γύρω τους, το πώς διαχειρίζονται ο καθένας από τη μεριά του το διαζύγιο κτλ. Η επόμενη σειρά που θα μοιραστώ μαζί σας είναι το Channel Zero, βρίσκεται στο πρώτο κύκλο. Ο πρώτος κύκλος ολοκληρώνεται με 6 επεισόδια και αυτό που εξιστορεί η σειρά είναι ο πρωταγωνιστής, του οποίου ο αδελφός έχει πεθάνει πριν από 20 χρόνια και βασικά δεν έχει πεθάνει, γίνανε κάποιες δολοφονίες όπου δολοφονήθηκαν κάποια παιδιά και την εποχή που έγιναν αυτές τις δολοφονίες στη τηλεόραση πεζόταν μια παιδική σειρά την οποία μπορούσαν να τη δουν μόνο τα παιδιά και αυτή η παιδική σειρά τους έκανε να πάνε να κάνουν τους φόνους και να συμπεριφέρονται ας πούμε περίεργα. Οπότε βλέπουμε όλη αυτή την ιστορία, το πώς γυρνάει ο μεγάλος αδερφός, όπου έχει μεγαλώσει βέβαια ακόμα περισσότερο, γυρνάει πίσω στο πατρικό του και πώς ξεκινάνε να γίνονται κάποια άλλοι φόνοι και κάποια άλλα πράγματα περίεργα που σχετίζονται με τα παιδιά, πώς τα παιδιά πάλι σήμερα βλέπουν αυτή την περίεργη σειρά και γενικώς είναι μια σειρά μυστηρίου, μια σειρά που θα λέγω ότι είναι λίγο thriller, λίγο επιστημονική φαντασία, έχει να κάνει με περίεργα πράγματα τέλος πάντων. Η τέταρτη σειρά που θα μοιραστώ μαζί σας είναι το People of Earth και αυτή είναι φέτος στον πρώτο κύκλο, έχουν παιχτεί γύρω στα 5 με 6 επεισόδια. Αυτό που διαδραματίζεται σε αυτή τη σειρά είναι ότι είμαστε σε μια πόλη της Αμερικής όπου εξωγήινοι απαγάγουν διάφορους ανθρώπους, όχι αναγκαστικά κάτοικους αυτής της περιοχής, αλλά διάφορους ανθρώπους του πλανήτη και τυχαίως κάποιοι από αυτοί βρίσκονται σε αυτή την πολιτεία, σε αυτή την περιοχή μάλλον, στην πόλη της Αμερικής, όπου έχουν κάνει ένα group όπου μαζεύονται και μοιράζονται τις ιστορίες τους και η σειρά μας δείχνει τη δικιά τους τη ζωή, αλλά και τη ζωή των εξωγήινων. Είναι μια κωμική σειρά, το κάθε επεισόδιο κρατάει γύρω στα 25 με 28 λεπτά
και είναι μια σειρά που μου αρέσει πάρα πολύ, είναι φετινή και επειδή εμένα μου αρέσουν πολύ και αυτά με εξωγήινους, ρομπότ, επιστημονική φαντασία και γενικώς περίεργα, είναι μια σειρά που προτείνω να δείτε. Η επόμενη σειρά ονομάζεται Timeless, βρίσκεται και αυτή στον πρώτο κύκλο, έχουν παιχτεί γύρω στα 7 με 8 επεισόδια. Αυτό που δραματίζεται σε αυτή τη σειρά είναι ότι στην Αμερική η Αμερικάνικη κυβέρνηση έχει φτιάξει μια μηχανή η οποία μπορεί να ταξιδέψει πίσω στον χρόνο και κάποιοι τρομοκράτες, σε εισαγωγικά αυτό, γιατί τρομοκράτες μας φαίνεται μέχρι στιγμής, έχουν κλέψει τη μηχανή και πηγαίνουν πίσω στον χρόνο ώστε να αλλάξουν την ιστορία της Αμερικής. Η Αμερικάνικη κυβέρνηση έχει φτιάξει και αυτή μια ομάδα που είναι μια ιστορικός, ένας τεχνικός και ένας στρατιώτης, όπου ακολουθούν τους τρομοκράτες στο παρελθόν σε διάφορες σημαντικές στιγμές της αμερικάνικης ιστορίας και προσπαθούν να τους εμποδίσουν να αλλάξουν το παρελθόν και κατά επέκταση το μέλλον. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ αυτές οι σειρές, με μηχανές του χρόνου, γενικώς. Μου αρέσουν πάρα πολύ αυτές οι σειρές. Είναι ένας τρόπος να μαθαίνω ιστορία, είναι να μαθαίνω διάφορα γεγονότα που έχουν συμβεί, ας πούμε, στην ιστορία της Αμερικής βασικά, γιατί για την Αμερική μιλάει. Οπότε είναι μια σειρά που θα πρότεινα να ρίξετε μία ματιά. Η επόμενη σειρά, παιδιά, που θα μοιραστώ μαζί σας, λέγεται Westworld και είναι ίσως η καλύτερη σειρά για το 2017, 2016-2017. Είναι καταπληκτική, είναι φοβερή. Λοιπόν, αυτό που γίνεται σε αυτή τη σειρά είναι ότι είμαστε στο κοντινό μέλλον, όπου ο Άντονι Χόπκινς, ο οποίος είναι, ας πούμε, ένας από τους πρωταγωνιστές αυτής της σειράς, έχει φτιάξει ένα θεματικό πάρκο όπου μέσα έχει ρομπότ. Αυτό το θεματικό πάρκο έχει σαν θέμα την Άγρια Δύση. Οι άνθρωποι μπορούν να πηγαίνουν εκεί και να ζουν όπως ζούσαν στην Άγρια Δύση και όλοι οι άνθρωποι εισαγωγικά που βρίσκονται μέσα σε αυτό το θεματικό πάρκο είναι ρομπότ. Είναι ρομπότ τα οποία βέβαια έχουν κόκκινο αίμα και αυτό που συμβαίνει τώρα είναι ότι κάτι έχει γίνει, δεν ξέρουμε ακριβώς τι, και αυτά τα ρομπότ ενώ ζουν σε ένα loop, δηλαδή παίζουν μία ιστορία που έχουν κάποιο ρόλο και επαναλαμβάνουν συνεχώς το ρόλο τους, έχουν αρχίσει και θυμούνται, έχουν αρχίσει και αισθάνονται, ας πούμε, κάπως και δημιουργούν αναμνήσεις με κάποιο τρόπο. Έχουν αρχίσει και θυμούνται τα προηγούμενα loop, τις προηγούμενες ιστορίες όπου ήταν μέσα και αρχίζουν και θυμούνται και όλα αυτά τα βίαια πράγματα που τους έχουν κάνει οι άνθρωποι που πηγαίνουν στο θεματικό πάρκο. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, αυτοί που επισκέφτονται το θεματικό πάρκο με την Άγρια Δύση, αυτό που κάνουν είναι σκοτώνουν ρομπότ, βιάζουν ρομπότ, κάνουν γενικώς τα πάντα όλα. Τα ρομπότ εδώ μεταξύ δεν ξέρουν ότι είναι ρομπότ και νομίζουν ότι είναι άνθρωποι, ας πούμε, που ζουν στην Άγρια Δύση. Είναι μια από τις καλύτερες σειρές του 2016 και άμα δεν την έχετε δει, να τρέξετε αμέσως να τη δείτε. Τέλος, έχουμε άλλη μια σειρά με ρομπότ. Ποιος το περίμενε? Έχουμε άλλη μια σειρά με ρομπότ. Αυτή η σειρά λέγεται Humans. Αυτή είναι μια αγγλική παραγωγή. Είμαστε στο δεύτερο κύκλο. Έχουν παιχτεί γύρω στα 4 με 5 επεισόδια, όπου πάλι είμαστε στο παρόν, αλλά στο παρόν όπου τα ρομπότ υπάρχουν παντού στη ζωή μας. Σε αυτή τη σειρά τα ρομπότ ξέρουν ότι είναι ρομπότ, ή μάλλον είναι μηχανές, οπότε δεν ξέρουν ότι είναι ρομπότ, δεν έχουν τη συνείδηση. Και αυτό που μας δείχνει αυτή η σειρά είναι, όπως καταλαβαίνετε, τα ρομπότ που αποκτάνε συνείδηση. Αυτό δεν γίνεται έτσι από το Θεό. Υπάρχει ένας προγραμματιστής που έχει φτιάξει ένα πρόγραμμα και βοηθάει στα ρομπότ να αποκτήσουν συνείδηση και να αρχίσουν να αισθάνονται, και βλέπουμε το πώς γίνεται όλο αυτό. Μια ομάδα με ρομπότ που έχει αποκτήσει συνείδηση και τους κυνηγάει η αγγλική κυβέρνηση, στην συγκεκριμένη περίπτωση, να τους καταστρέψει, γιατί αλλιώς το σύστημα δεν θα λειτουργεί σωστά και έτσι όπως θέλουμε. Και δείχνει το πώς βρίσκουν μια οικογένεια, το πώς προσπαθούν να ξεφύγουν, και γενικώς έχει μια πλοκή γύρω από το γεγονός ότι η κοινωνία δεν αποδέχεται, ας πούμε, το ότι τα ρομπότ μπορούν να έχουν συνείδηση. Και αυτή πάλι είναι μια σειρά που θα πρότεινα να επιφυλάξετε να δείτε. Άλλη μια σειρά με ρομπότ. Οπότε αυτό είναι το βιντεάκι. Παιδιά, τελείωσε αυτό το challenge. Τελείωσε. Αντίο. Νομίζω ότι ξεκαθάρισα πάρα πολλά πράγματα. Να πω ότι έκανα αυτό το ξεκαθάρισμα, αλλά στη συνέχεια, γιατί έπρεπε να μαζέψω τα πράγματα μου από το σπίτι, γιατί τον νίκασε κτλ. Ξεκαθάρισα και άλλα, ειδικά κουζινικά,
αρκετά. Επίσης ξεκαθάρισα περισσότερα από τα ρούχα μου, έφυγαν άλλα 3, 4, 5 ζευγάρια παπούτσια, έφυγαν και αυτά και γενικώς φύγανε και άλλα πράγματα. Αυτή είναι μια διαδικασία που σας έχω πει, όπου εγώ ακολουθώ και κάνω συνέχεια. Άμα δω κάτι μπροστά μου που έχω να το χρησιμοποιήσω καιρό, αντίο. Ελπίζω να σας ξεκούνησα, να κάνετε κι εσείς το ίδιο. Αυτό και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!